Ελάτε να εξερευνήσουμε παρέα ένα άγνωστο μικηναϊκό φρούριο. Το μικηναϊκό το βάζουμε ερωτηματικό γιατί δεν είμαι 100% σίγουρος αν είναι μικηναϊκό ή αρχαιοελληνικό. Όπως και να έχει, δεν υπάρχει καμία αναφορά σε βιβλιογραφία, δεν σημειώνεται σε χάρτες, σε τουριστικούς χάρτες, σε χάρτες Google. Ελάτε να το εξερευνήσουμε παρέα, θα έχουμε μια εξαιρετικά συναρπαστική εμπειρία, θα ανακαλύψουμε πολλά και διάφορα περίεργα και μυστήρια πράγματα. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Βρίσκομαι στο χωριό Άγιος Ανδριανός Αργολίδας, όπου έχω εντοπίσει κάτι εξαιρετικά ενδιαφέρον πάνω σε ένα λόφο. Έχω εντοπίσει αυτό το καστράκι που βλέπετε. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Η πεζοπορία ξεκινάει μέσα σε ελαιώνα. Πρέπει να ανεβούμε εδώ μια πλαγιά. Δεν φαίνεται ακόμα. Δεν ξέρω τι με περιμένει, τι είδος έδαφος. Και να σου λοιπόν, οι οχυρώσεις φαίνονται πλέον από εδώ πολύ καθαρά. Είμαστε πολύ τυχεροί που βρίσκουμε αυτό το πλάνο. Κάπου εδώ ξεκινάει και η μικρή περιπέτεια. Λοιπόν, πρέπει να ανέβω έως εκεί πάνω όλο αυτό τον λόφο. Έτσι, μέσα από μεγάλους βράχους, θα δω πώς θα ελιχθώ. Είμαι συνηθισμένος σε τέτοιου είδους εδάφη, γιατί παλιά όταν ήμουν μικρός επισκεπτόμουν συχνά το χωριό μου και τιμούσα το βουνό. Η πορεία είναι σίγουρα δύσκολη, πρέπει κάθε φορά να βρίσκω ένα διάδρομο ανάμεσα σε βράχια και βλάστηση. Μπορεί καμιά φορά να γυρίσω και πίσω, να αναζητήσω νέο δρόμο. Δεν είναι εύκολη υπόθεση γενικά. Και κατά φωνή λοιπόν ψάχναμε ένα διάδρομο, νάτος ο διάδρομος. Από εδώ θα ανηφορήσουμε για το καστράκι. Μου γεννιέται η απορία πώς μπόρεσαν και ανέβασαν τέτοιους ογκόλιτους σε τόσο τραχή έδαφος, πραγματικά. Κοιτάω μήπως βρω ίχνη, οτιδήποτε, δεν γνωρίζω, κάποια ανθρώπινη παρέμβαση. Μέχρι στιγμής δεν έχω βρει τίποτα. Έχω μείνει άφωνος, πραγματικά έχω μείνει άφωνος. Πράγματα τα οποία είναι δίπλα μας, δεν μπορούμε να φανταστούμε πόσο αξιόλογα είναι. Οι βράχοι εδώ κάτω δείχνουν να έχουν πέσει ίσως από το κτίριο. Εδώ ειδικά φαίνεται καθαρά, έχουν πέσει από το κτίριο. Εδώ φαίνεται καθαρά, ναι. Έχουν πέσει. Τώρα δεν γνωρίζω για τους βράχους που είναι εδώ πέρα. Δεν έχω λόγια πραγματικά. Δεν έχω λόγια. Ανοίγω λίγο και το πλάνο, βλέπουμε αυτός ο λόφος μπροστά είναι η Νέα Τύρινθα. Είναι το γνωστό μικηναϊκό βασίλειο εκεί πέρα. Και από εδώ που βλέπουμε τη θάλασσα είναι το Ναύπλιο. Αν μπορείτε να δείτε στο λόφο είναι το κάστρο του Παλαμίδη. Λοιπόν, εδώ είναι και το τοπίο με τους βράχους που φαίνεται ότι έχουν πέσει από αυτό το φρούριο. Φαίνονται πολύ κοντά στο φρούριο, ίσως και να έχουν πέσει από εκεί, δεν αποκλείεται. Εδώ είναι το μοναδικό σημείο που μπορούμε να μπούμε μέσα στο φρούριο, δεν υπάρχει άλλο σημείο. Το τείχος στα άλλα μέρη είναι άθικτο, μόνο από εδώ. Η βλάστηση όπως βλέπετε βέβαια οργιάζει, κάτω βλέπουμε τους ογκόλιτους που έχουν πέσει, προκειμένου να μπει ενδεχομένως ο εχθρός μέσα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μπούμε μέσα. Λοιπόν, το επιχειρούμε. Μπορεί να μου ξεφύγει λίγο το χέρι, δεν είναι εύκολη η ανάβαση, δεν είναι καθόλου εύκολη. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε. Και τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε εδώ? Λοιπόν, θα ανεβάσουμε drone για αυτό εδώ. Δεν χωράει καν στο πλάνο. Εισήλθαμε μέσα στο φρούριο. Βλέπετε από κάτω εκεί τον εξωτερικό περίβολο. Μέσα είναι ανώμαλο το έδαφος. Υπάρχει και ένα εσωτερικό βέβαια φρούριο. Είναι ενιρτημένη και ελληνική σημαία. Συνεχίζουμε την έρευνα. Δεν έχω λόγια πραγματικά. Κάποιες πληροφορίες που αναζήτησα στο ίντερνετ αναφέρουν ότι αυτό το φρούριο είναι του 5ου ή 4ου αιώνα π.Χ. Θα το δούμε αυτό. Βρίσκεται σε μια μεριά του Αργολικού κάπου όπου υπάρχει έντονη μικηναϊκή παρουσία. Δηλαδή εδώ βρίσκεται σε αυτή τη μεριά του Αργολικού κάπου η Ακρόπολη των Μικηνών, η Νέα Τύρινθα, η Μηδέα. Δεν αποκλείεται να έχει κάποια σχέση εξάρτηση σε αυτό το φρούριο. Πάμε και εδώ να δούμε μέσα στο εσωτερικό φρούριο, να το πω έτσι. Να δούμε και εδώ τι μας περιμένει. Έχουν πέσει κάποιες βροχές πρόσφατα
Γι' αυτό βλέπετε έχει πρασινίσει το έδαφος με χορτάρι. Wow. Ένα μέρος του αργολικού κάμπου εδώ. Φοβερό. Μέχρι στιγμής δεν έχω βρει κάποιο ίχνος που να δείχνει πως μετακινήθηκαν αυτοί οι ογκόληθοι εδώ τόσο ψηλά. Δεν έχω βρει τίποτα, ούτε ένα σκάλισμα, κάτι να πει ένας πάσαλος, τίποτα δεν έχω βρει. Και η ελληνική σημαία. Βλέπουμε εδώ, να, και στη γωνία έχει την κλασική χάραξη. Αυτή η χάραξη είναι διακοσμητική. Εδώ εντόπισα κάτι. Ναι, αυτό ενδεχομένως και να είναι αρχαίο. Δεν πιστεύω να είναι πιο μετά. Δεν πιστεύω. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ, να κινηθούμε περιμετρικά. Φοβερό. Λοιπόν, εγώ κοιτάω κάτω αυτή τη στιγμή. Είναι λίγο, εδώ φαίνεται να είναι σκαλισμένο ο βράχος. Έτσι δείχνει. Να κάνω λίγο ένα καλύτερο πλάνο. Έτσι δείχνει. Φαίνεται ότι είναι σκαλισμένος. Πιθανολογώ. Έχει μία πύλη εδώ. Πρέπει να είναι όντως σκαλισμένος για να διευκολύνει την πρόσβαση στην πύλη. Πω. Παιδιά, δεν ξέρω τι λέτε, αλλά εμένα μου φαίνεται μικηναϊκό. Μην πέσουμε στον κρεμό. Έτσι φαίνεται, παιδιά, μικηναϊκό όλο αυτό. Μικηναϊκό. Αυτό τώρα δεν το πιστεύω, πραγματικά. Βλέπετε, αυτός ο ογκόληθος έχει μετακινηθεί. Προσπάθησαν να τον μετακινήσουν αρχαία χρόνια, έτσι, μην φανταστείτε ότι έχει γίνει πρόσφατα. Είναι απίστευτο. Εντάξει, σε τόσο μεγάλο ύψος δεν μπορώ να διανοηθώ πώς μπορεί να το έχουν κάνει. Θα μου πείτε, βέβαια, έχει πέσει αυτός ο βράχος, εντάξει. Ο εχθρός προσπάθησε να το ρίξει, να το κατεδαφίσει. Ο ογκόληθος εδώ φυσικά, δεν έβλεπα καλά από τον ήλιο, έχει μετακινηθεί, φαίνεται αυτό. Συν της άλλης εντόπισα και εδώ πέρα ίχνος πόρτας. Είναι το μοναδικό ίχνος πόρτας που υπάρχει. Από εδώ και από εκεί και στις δύο μεριές δεν εντόπισα κάτι άλλο. Δεν εντόπισα κάτι, μόνο αυτό εδώ. Σιγά σιγά το φρούριο αποκαλύπτεται μπροστά στα μάτια μας. Τώρα κάνω λήψη με το drone. Ξεκινάμε από τον εξωτερικό περίβολο του φρουρίου. Προχωράμε λοιπόν στο εσωτερικό του φρουρίου. Είναι τραχή το έδαφος με αρκετά βράχια όπως βλέπουμε. Να και εγώ εδώ στο πλάνο. Μια εκτίμηση για το εσωτερικό του φρουρίου θα την αναφέρω μετά. Τώρα μετακινούμαστε προς το κυρίως φρουρίο, θα το έλεγα, συμβατικές οι ονομασίες που δίνω. Ανεβαίνει λίγο ύψος στο drone, του δίνω λίγο ύψος γιατί έχει δέντρο όπως βλέπετε, και όπως βλέπετε εδώ η πύλη οδηγεί στο χάος, στον γκρεμό. Δεν το έχω ξαναδεί, μόνο σε αυτό το φρούριο, είναι φοβερό. Στην πύλη δεν μπαίνουμε, είναι αδύνατο να μπεις, υπάρχει αυτός ο βράχος εδώ πέρα, δεν γίνεται να μπεις. Πρέπει να αναζητήσουμε είσοδο από άλλο σημείο, σίγουρα υπάρχει, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό μοιάζει με σκαλοπάτι. Λοιπόν, είναι η είσοδος προφανώς του εσωτερικού φρουρίου. Πάμε να ανεβούμε. Και ανεβήκαμε, ναι. Είναι σκάλα εισόδου. Οπότε λοιπόν ο βράχος εδώ ενδεχομένως να έχει πελεκηθεί προκειμένου να διευκολύνει την πρόσβαση στην πύλη. Ας δούμε στην πράξη τα σκαλάκια, θα τα κατέβω. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Αυτό το μέρος εδώ είναι οχυρωμένο. Το βλέπουμε, γυρνάμε, τι γίνεται. Πατάμε εδώ, είναι περίπου όσο το πόδι μου και λίγο μεγαλύτερο. Και ανεβαίνουμε πίσω, με άνεση. Οπότε θεωρητικά όλος αυτός ο βράχος ενδεχομένως να έχει σκαλιστεί, να είναι λίος δηλαδή, προκειμένου να διευκολύνεται η είσοδος-έξοδος από το εσωτερικό φρούριο. Και αυτό το κομμάτι έχει σκαλιστεί, είναι λίγο κεκλειμένος ο βράχος εδώ, είναι μια στροφή. Μην φάω τα μούτρα μου, πατάω εδώ και παίρνω με την άνεσή μου τη στροφή. Μία ακόμα ανθρωπογενής τρύπα στο βράχο. Τη βλέπουμε καθαρά. Εδώ δεν υπάρχει αμφιβολία ότι έχει μπει ανθρώπινο χέρι.
Και είναι μάλιστα αρκετά μεγάλο το σκάλισμα. Κάτι στηριζόταν εδώ πέρα, κάτι είχε τοποθετηθεί να στηρίξει ενδεχομένως. Και αυτό το έφτιαξε ανθρώπινο χέρι. Είναι πανομοιότυπη με τις προηγούμενες που είδαμε. Άγνωστο τι εξυπηρετούσε, δεν νομίζω να έγινε για να συλλέγει νερό. Ίσως να υπήρχε κάτι που να στήριζε εδώ πέρα. Ακριβώς στο σημείο βρήκα και 3 κεραμικά. Ας τα δούμε. Αδιαμφισβήτητα κεραμικά στοιχεία. Αδιαμφισβήτητα, ναι. Τι είναι αυτό εδώ? Τι λέτε ότι είναι? Ένα ωραίο κάθισμα. Ένα ωραίο κάθισμα. Έκατσα σε αυτό το κάθισμα. Είναι φοβερό. Λοιπόν, κάθομαι σε ένα αρχαίο κάθισμα σκαλισμένο στο βράχο. Είναι απίστευτο. Με την καλύτερη θέα κιόλας. Το μόνο σημείο που μπορεί να απογειωθεί drone είναι αυτός ο επίπεδος βράχος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, οπότε από εκεί θα επιχειρήσω τώρα την απογείωση. Βλέπουμε τώρα αυτή τη μυστηριώδη κατασκευή που βρήκαμε αμέσως μόλις μπήκα στο φρούριο. Ζητώ συγγνώμη καταρχήν για τις κινήσεις λίγο του drone, φυσάει αρκετός άνεμος και άμα είναι δυνατός ο αέρας λίγο δεν ακούει καλά τις εντολές στο drone. Λοιπόν, με τι σας μοιάζει? Τι λέτε ότι είναι αυτό? Εγώ θεωρώ ότι είναι κάτι που βλέπουμε σε αρκετά κάστρα, είναι στέρνα ή αλλιώς όχι στέρνα, εντάξει εδώ μοιάζει πιο πολύ με δεξαμενή. Εξαιρετικά εξεζητημένη κατασκευή, καμία σχέση με αντίστοιχες στέρνες που βλέπουμε σε μεσαιωνικά κάστρα. Μια πραγματικά μεγαλειθική κατασκευή. Και εδώ ένα γενικό πλάνο του φρουρίου, βλέπουμε τον εξωτερικό περίβολο πόσο μεγάλος είναι, το εσωτερικό του φρουρίου και εδώ είναι πάλι το μικρότερο φρουρίο εσωτερικά. Εδώ είναι η βόρεια πλευρά, βλέπουμε ότι υπάρχει κάτι που μοιάζει με προμαχώνα ή με πύργο θα έλεγα. Βλέπετε οι ογκόλιθοι σε πόσο απότομο κάθετο έδαφος βρίσκονται, με εντυπωσίασε αυτή η κατασκευή. Είναι τόσο απότομο το έδαφος, δεν μπορώ ούτε να πλησιάσω. Κοιτάξτε μια γενική λήψη. Ευτυχώς κατάφερα και το προσγείωσα σε αυτό τον επίπεδο βράχο, παρά τον άνεμο. Ευτυχώς όλα πήγαν καλά. Το έχω πραγματικά κάθε φορά τεράστιο άγχος σε τέτοια μέρη που θα το προσγειώσω. Δεν υπάρχει πουθενά δηλαδή σημείο κατάλληλο. Μόνο κάτι και κλειμένη βράχη, τίποτα. Το μόνο σημείο δηλαδή σε όλο το φρούριο είναι αυτό εδώ. Οι άνεμοι δυνατοί που επικρατούν είναι ένα σοβαρό εμπόδιο, αλλά ευτυχώς όλα καλά. Είναι το μεγάλο μου άγχος αυτό και να έχω αρκετή μπαταρία, ώστε σε περίπτωση δηλαδή αποτυχημένης προσγείωσης να έχω και δεύτερη και τρίτη προσπάθεια. Πρέπει να το προσγειώνω πάντα νωρίτερα τον drone. Ο βράχος αυτός δεν δείχνει να έχει φυσικό σχήμα. Βλέπουμε ότι έχει αρκετά σπασίματα. Καθίστε να πλησιάσω. Λοιπόν, είναι σαφώς σπασμένος. Είναι σχεδόν κάθετος. Δείχνει ότι ήθελαν να το χρησιμοποιήσουν σαν εμπόδιο και καταλήγει μπροστά σε επίπεδο. Ναι, το σχήμα του δεν δείχνει φυσικό και επιπλέον εντόπισα κάτι ακόμα. Αυτή είναι εδώ την τρύπα, αυτό το σημάδι. Ούτε αυτό δείχνει φυσικό. Ίσως να έχει τοποθετηθεί κάτι προκειμένου να σπάσει ο βράχος. Οπότε λοιπόν πιστεύω ότι εσωτερικά το φρούριο έχει διαμορφωθεί για να δώσει πλεονέκτημα στον αμυνόμενο. Όπως βλέπετε οι βράχοι προφανώς έχουν σμιλευτεί έτσι ώστε να μην υπάρχει κανένα σημείο να καταφύγει ο επιτιθέμενος. Οι μεγάλοι βράχοι ίσως να έχουν χρησιμοποιηθεί σαν έσχατη άμυνα και η πύλη βρίσκεται εκεί. Ας σταθούμε σε αυτό που φαίνεται για στέρνα. Λοιπόν, βλέπουμε εσωτερικά είναι αρκετά μεγάλη. Έχουν πέσει βράχοι που σημαίνει ότι καλυπτόταν έως πάνω. Λοιπόν, η τύχη
φαίνεται ότι δεν είναι τυχαίοι, έχουν κάποιο υλικό επάνω, προφανώς για στεγανοποίηση. Δεν φαίνεται δηλαδή η λιθοδομή. Όλα συνηγορούν ότι αυτό είναι στέρνα. Και μάλιστα στέρνα που δεν την έχω ξαναδεί πουθενά. Έτσι, ασχολούμαι με τέτοια πράγματα, με αρχαία αρχαιολογικά ευρήματα. Τέτοιου είδους στέρνα, αν είναι στέρνα, δεν έχω δει ποτέ. Είναι φοβερή. Στέρνες μόνο βλέπεις, ας πούμε, στο κάστρο της Μονεμβασιάς, σε μεσαιωνικά κάστρα. Δεν είναι τόσο εξειζητημένες. Καμία σχέση. Πραγματικά καμία σχέση. Αυτό δηλαδή μοιάζει όχι σαν στέρνα, δηλαδή είναι σαν δεξαμενή. Αυτά λοιπόν από το φρούριο του Αγίου Αδριανού Αργολίδας. Κλείνω με την ελληνική σημαία δίπλα σε αυτή τη μεγαλειθική πύλη. Ένα πολύ ωραίο πλάνο. Αν σας άρεσε το βίντεο, αν σας αρέσουν γενικότερα βίντεο με εξερευνήσεις σε αρχαία μυστήρια ή και ταξιδιωτικά βίντεο που κάνω, μην παραλείψετε να κάνετε εγγραφή.